Γεια σας και καλώς ήρθατε στο The Language Ear, Comprehensible Input for Learners. Καθόμουνα και σκεφτόμουνα τις προάλλες πόσο μέσα στη ζωή μας είναι το μέλι εδώ στην Ελλάδα. Σχεδόν δεν το προσέχουμε, κάπως αθόρυβα, Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Δεν είναι κάτι που το σκέφτεσαι κάθε μέρα, αλλά είναι πάντα εκεί. Ακριβώς, είναι μια σταθερή παρουσία. Στο σπίτι, στο ντουλάπι της κουζίνας. Δεν λείπει σχεδόν ποτέ, θα έλεγα. Ναι, και το χρησιμοποιούμε με τόσους τρόπους. Σίγουρα. Σκέψω το πρωινό. Γιαούρτι με μέλι, ίσως και λίγα καρύδια. Κλασικό. Το πιο απλό, ίσως και το πιο ελληνικό. Ακριβώς. Ή στα γλυκά. Τα γιορτινά κυρίως. Α, ναι. Μελομακάρονα τα Χριστούγεννα. Η μυρωδιά και μόνο. Γεμίζει το σπίτι. Οι λουκουμάδες, ξέρεις, τα πανηγύρια, ζεστή με μπόλικο μέλι. Ναι, ναι. Και στην Κρήτη θυμάμαι τα ξεροτίγανα. Σε γάμους, σε βαφτίσια. Πάντα μέλι. Μια γλύκα οικία, συνδεδεμένη με τις χαρές αλλά και με την καθημερινότητα. Και ας μην ξεχνάμε τη γιαγιά. Α, ναι. Η κουταλιά μέλι για τον πονόλεμο. Πάντα. Είναι φάρμακο, έλεγε η δική μου. Το ίδιο και η δικιά μου. Και ξέρεις, ίσως και να ήταν. Μια ζεστασιά, μια φροντίδα, μέσα σε μια κουταλιά. Ναι, ακριβώς. Μια φροντίδα. Και πίσω από όλη αυτή την απλή εικόνα υπάρχει ένας κόσμος ολόκληρος. Ο κόσμος του μελισσοκόμου. Αυτός που ζει με τις εποχές, με τον καιρό, με τις μέλισσες. Είναι ένας κύκλος που δεν σταματά ποτέ, έτσι. Ακριβώς. Πάρε τον χειμώνα, ας πούμε. Φαινομενικά είναι μια ήσυχη περίοδος. Για τις μέλισσες, ναι. Μαζεμένες στην Κυψέλη, προστατευμένες. Ναι, αλλά ο μελισσοκόμος δεν κάθεται. Είναι η ώρα του εργαστηρίου. Α, μάλιστα. Καθαρίζει τις παλιές κήρυθρες, ετοιμάζει τα πλαίσια, συντηρεί τις κυψέλες. Δουλειά σιωπηλή, αλλά απαραίτητη. Προετοιμασία. Λοιπόν, ναι. Η βάση για την επόμενη χρονιά. Ακριβώς. Και μετά, σιγά-σιγά έρχεται η άνοιξη. Το ξύπνημα. Το ξύπνημα της φύσης και των μελισσιών μαζί. Οι πρώτες ανθοφορίες, οι αμυγδαλιές που είναι τόσο σημαντικές. Ναι, δίνουν την πρώτη όθηση. Και μετά οι πορτοκαλιές, αχ, αυτή η μυρωδιά. Στον αέρα, μεθυστική. Εκεί τα μελίσια δυναμώνουν πολύ, Πάρα πολύ. Η βασίλισσα γεννά συνεχώς, ο πληθυσμός αυξάνεται ραγδαία Ναι, και θέλει προσοχή. από τον μελισσοκόμο. Ναι, πρέπει να είναι εκεί, να δίνει χώρο, να προσέχει την υγεία τους και να προλάβει τη σμηνουργία. Η σμηνουργία. Αυτή η εικόνα ενός ολόκληρου μήνους να φεύγει. Είναι εντυπωσιακή. Είναι ο φυσικός τρόπος τους να πολλαπλασιάζονται. Αλλά για τον μελισσοκόμο σημαίνει απώλεια. Καταλαβαίνω. Άρα πρέπει να ξέρει πώς να το διαχειριστεί. Ναι, θέλει τέχνη και γνώση. Να διαιρέσει το μελίσι την κατάλληλη στιγμή ίσως. Και έτσι, περνώντας την άνοιξη, φτάνουμε στο καλοκαίρι. Η καρδιά της παραγωγής. Η ζέστη, ο ήλιος και τα άνθη. Πολλά άνθη. Ειδικά στα βουνά και στα νησιά. Το θυμάρι. Α, το θυμάρι. Στην Κρήτη, στις Κυκλάδες, σε αυτά τα ξερά, τα πετρώδη μέρη. Η μυρωδιά του και μόνο το καλοκαίρι είναι μοναδική. Και το μέλι που δίνει. Αυτό το χρυσαφί, το έντονο, το αρωματικό. Είναι κάτι το ξεχωριστό. Το θυμαρίσιο. Πραγματικά. Και μετά, κοίτα, έρχεται η ώρα του τρίγου. Η ανταμοβή. Η ανταμοβή, ναι. Και συχνά είναι μια οικογενειακή υπόθεση. Μια μικρή γιορτή. Θυμάμαι κι εγώ τον παππού μου. Είχε λίγες κυψέλες, ξέρεις, στην άκρη του χωραφιού. Αλήθεια? Ναι. Και μαζευόμασταν όλοι όταν ήταν η ώρα. Η μυρωδιά του κεριού που έλειωνε, του ζεστού μελιού που έτρεχε. Αχ, αυτή η μυρωδιά. Και η γεύση. Να δοκιμάζεις λίγο μέλι ζεστό κατευθείαν από την κυρίθρα. Δεν υπάρχει σύγκριση. Είναι γεύση καλοκαιριού παιδικών χρόνων. Μένουν αυτές οι μνήμες. Πολύ έντονα. Και μετά το καλοκαίρι έρχεται το φθινόπωρο. Η φύση αλλάζει. Ναι, και αλλάζει και η δουλειά της μέλισσας. Σε κάποιες περιοχές έρχεται η ώρα για το πεύκο, για το έλατο. Το πευκόμελο. Πιο σκούρο, έτσι. Ναι, πιο σκούρο, πιο πυκνό, όχι τόσο γλυκό. Είναι διαφορετικό. Και δεν είναι από άνθη, σωστά. Όχι, είναι από το μελίτωμα. Από τις εκκρίσεις ενός εντόμου που ζει στα πεύκα ή στα έλατα. Άλλη μια ιδιαιτερότητα της ελληνικής φύσης. Ακριβώς. Στη Χαλκιδική, στην Εύγεια, στην ορεινή Ελλάδα. Πολύ σημαντικό μέλι γι' αυτό. Και μετά, σιγά σιγά, ο κύκλος αρχίζει να κλείνει πάλι.
Προετοιμασία για το χειμώνα. Ναι, και για πολλούς μελισσοκόμους όλος αυτός ο κύκλος περιλαμβάνει και ταξίδι. Η νομαδική μελισσοκομεία που λέμε. Μάλιστα. Μια πρακτική πολύ παλιά στην Ελλάδα. Να μεταφέρεις κυψέλες. Πρέπει να είναι δύσκολο αυτό. Να τις φορτώνεις, συνήθως τη νύχτα, Ναι, τη νύχτα. Μην τα έσες είναι μέσα. Με προσοχή, με ηρεμία και μετά οδήγηση. Για να τις πας εκεί που έχει την καλύτερη ανθοφορία, εκείνη τη στιγμή. Ακριβώς από τα πορτοκάλια της Πελοποννήσου, ας πούμε, στα θυμάρια ενός νησιού και μετά ίσως στα έλατα της ορεινής Ελλάδας ή στα πεύκα της Βόρειας Ελλάδας. Να συνεχείς κλίνηση, ακολουθώντας τη φύση. Ναι, και πρέπει να ξέρεις καλά τον τόπο. Να διαβάζεις τον καιρό, να ξέρεις πότε ανθίζει τι και πού. Είναι μια βαθιά σύνδεση με τη γη. Αυτή η γνώση, αυτή η σύνδεση φαίνεται καμιά φορά και στη λαϊκή αγορά. Α, ναι, στον πάγκο του παραγωγού. Που βλέπεις τα διάφορα βάζα. Άλλο χρώμα το ένα, άλλο το άλλο. Και δοκιμάζεις. Σου δίνουν να δοκιμάσεις με ένα κουταλάκι. Ναι, και ρωτάς, από πού είναι αυτό, τι άνθος είναι, φετινό. Και πιάνεις την κουβέντα. Σου λέει ο παραγωγός για τον τόπο του, για το πώς πήγε η χρονιά, αν έβρεξε την κατάλληλη στιγμή. Είναι μια ωραία στιγμή αυτή. Μια επαφή. Και μαθαίνεις. Ψάχνεις ίσως για το μέλι που είναι πιο αγνό. Το απαστεριότο. Αυτό που λένε ότι κρατάει όλα τα καλά του. Ναι. Και δεν σε νοιάζει αν μετά από λίγο καιρό αρχίσει να κρυσταλλώνει. Το αντίθετο μάλιστα. Λένε πως η κρυστάλλωση είναι σημάδι ποιότητας, ότι είναι φυσικό μέλι. Ακριβώς. Είναι μια φυσική διαδικασία. Αυτή η γνώση, ξέρεις, τα μικρά μυστικά, περνάνε από τον πατέρα στο γιο, από τη μάνα στην κόρη. Στα χωριά, στα νησιά, εκεί που η παράδοση είναι πιο δυνατή. Βλέπεις ακόμα την αλληλοβοήθεια. Στον τρίγο ο ένας βοηθάει τον άλλον. Ναι, υπάρχει αυτή η κοινότητα. Και η υπομονή, όπως λέει και η παρομία. Αγάλι-αγάλι γίνεται η αγουρίδα μέλι. Ακριβώς, ταιριάζει απόλυτα στη μελισσοκομεία. Θέλει χρόνο, θέλει φροντίδα, θέλει σεβασμό στον ρυθμό της φύσης. Δεν μπορείς να βιάσεις τα πράγματα. Μεγάλη υπομονή, όντως. Και είναι ενθαρρυντικό που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια κάποιους νέους ανθρώπους να επιστρέφουν. Ναι, να ασχολούνται με τη γη, με τη μελισσοκομεία. Όχι σαν μόδα ίσως. Αλλά σαν επιλογή ζωής. Μιας ζωής πιο κοντά στη φύση, πιο αληθινής ίσως. Ναι, παρά τις δυσκολίες. Γιατί υπάρχουν δυσκολίες, δεν είναι όλα ρόδινα. Σίγουρα. Οι αλλαγές στο κλίμα, για παράδειγμα, που αλλάζουν τις εποχές ανθροφορίας. Ναι, ή η ξηρασία κάποιες χρονιές. Και οι πυρκαγιές, που είναι μια τεράστια πληγή. Ειδικά για τα πευκοδάση. Που καίγονται και χάνεται η παραγωγή του πευκόμελου για χρόνια. Είναι σοβαρές προκλήσεις. Αλλά, κοίτα, υπάρχει και μια ανθεκτικότητα, μια επιμονή. Οι άνθρωποι συνεχίζουν. Ναι, υπάρχει μια συνέχεια. Και ένας σεβασμός. Ένας βαθύς σεβασμός. Πρώτα απ' όλα για τις ίδιες τις μέλισσες. Αυτά τα μικρά, τα θαυμαστά πλάσματα. Πόσο σημαντικές είναι για όλη την ισορροπία της φύσης. Απίστευτα σημαντικές. Και νετά, ένας σεβασμός για τη γη που μας δίνει αυτούς τους θησαυρούς. Και για τους ανθρώπους που με κόπο και μεράκι συνεχίζουν αυτή την πανάρχια τέχνη. Με υπομονή, με αγάπη για αυτό που κάνουν. Είναι όμορφο όλο αυτό. Είναι, ναι. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο από το The Language Year.